Καλώς ήρθατε στο βίντεο tutorial για το κειμενογράφο Nano. Ο Nano είναι ένας editor ο οποίος τρέχει μέσα από το terminal, εντάξει, από το command prompt που θα λέγανε οι παλιοί του DOS. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε πρώτα λοιπόν να δείξουμε είναι πώς το τρέχουμε το Nano. Γράφουμε απλά Nano και ξεκινάει το πρόγραμμα του editor Nano. Λοιπόν, το άλλο που μπορούμε να κάνουμε, να ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά, είναι να γράψουμε και το αρχείο, το όνομα του αρχείου που θέλουμε. Ας πούμε Nano test. Δεν έδωσα extension στο test επίτηδες για να δείξω ας πούμε το default όλων των editor, εντάξει. Όταν αποθηκεύουμε, το αποθηκεύει πάντα σαν text, έτσι, σαν κείμενο. Δηλαδή άμα γράψω, ξέρω εγώ, αυτό είναι ένα text, εντάξει, και το αποθηκεύσω, θα σας δείξω μετά πως το αποθηκεύουμε. Άμα πω τώρα ένα gedit, να το ανοίξω με έναν άλλον editor, test, για να δείτε το αρχείο που δημιούργησα, μας γράφει αυτό είναι ένα text και κάτω εδώ πέρα φαίνεται plain text, εντάξει, ότι είναι ένα κείμενο το αρχείο που έχουμε αποθηκεύσει. Άμα τώρα να θυμίσω ότι με το βελάκι προς τα πάνω μας στο terminal πάμε στην προηγούμενη εντολή, εντάξει. Λοιπόν, δηλαδή μισό λεπτό, Nano, ναι, δεν την πήραμε, την ακυρώσαμε αυτή την εντολή. Λοιπόν, ας γράψουμε τώρα, ας πούμε, Nano test.c. Άμα δώσουμε ένα extension, εντάξει, ο Nano θα καταλάβει ότι πρόκειται για ένα αρχείο το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε σε έναν C compiler, έτσι, σε έναν μεταφραστή C, οπότε κατευθείαν θα μας γράψει, θα μας αποθηκεύσει, δεν μπορώ να γράψω σήμερα. Λοιπόν, όπως βλέπετε αλλάζει τους χρωματισμούς κανονικά να μας βοηθήσει. Τι έπαθα σήμερα, δεν μπορώ να γράψω. Μου φαίνεται δεν έχω κοιμηθεί καλά. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα βάζει και χρωματισμούς στο κείμενό μας, εντάξει, για να μας βοηθάει οπτικά καθώς γράφουμε το πρόγραμμά μας, τις εντολές μας κτλ. Λοιπόν, ας σβήσουμε τώρα αυτό. Δεν θα επεκταθούμε στον προγραμματισμό φυσικά. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ στην κάτω μπάρα, εντάξει, εδώ μας λέει βελάκι G get help, εντάξει, όπου βλέπουμε εδώ αυτό το βελάκι λοιπόν είναι το control, το πλήκτρο control, εντάξει. Οπότε πατάμε Ctrl G και μας βγάζει εδώ πέρα το help page, εντάξει, τη βοήθεια του Nano. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε περισσότερες επιλογές, μας δείχνει περισσότερες επιλογές, Ctrl G display this text και τα λοιπά. Από δίπλα είναι το alternative key, εντάξει, άμα πατήσουμε δηλαδή το F1 θα μας, αντί για το Ctrl G, θα μας βγάλει την βοήθεια του Nano. Όπου βλέπουμε εδώ πέρα, ας πούμε, μισό λεπτό, εδώ μας λέει
M παύλα και την ανάποδη κάθετο. Με το M και την ανάποδη κάθετο πάμε στην αρχή του κειμένου, θα τα δείξουμε όλα αυτά, και με το M και την ανάποδη κάθετο πάμε στην αρχή του κειμένου, και με το M και με την κανονική κάθετο πάμε στην τελευταία γραμμή του κειμένου μας. Πάμε λοιπόν, Ctrl X εδώ μας έλεγε για να βγούμε από το αυτό, οπότε όπου βλέπουμε μη, εντάξει, στο help file είναι το πλήκτρο Alt ή δεν μας παίρνει τα ελληνικά γιατί νομίζει ότι γράφουμε πρόγραμμα. Ή λοιπόν 2 φορές, θα το γράψω γκρίκλις, συγγνώμη, το πλήκτρο Escape. Εντάξει, δηλαδή πριν μας έλεγε ότι με το μη και την ανάποδη κάθετο, δηλαδή το πλήκτρο Alt και την ανάποδη κάθετο, θα πάμε στην πρώτη γραμμή του κειμένου μας. Ας το κάνουμε λοιπόν, Alt και την ανάποδη κάθετο, αυτή είναι πάνω από το Enter, μας πάει στην πρώτη γραμμή του κειμένου μας. Αν είχα και εδώ και άλλες γραμμές, εντάξει, πάμε στην πρώτη γραμμή, Alt και ανάποδη κάθετο, στην τελευταία γραμμή Alt και κανονική κάθετο. Είχα και δύο γραμμές κενές εδώ, γι' αυτό με πήγε στην τελευταία γραμμή. Πώς το αποθηκεύουμε τώρα αυτό το αρχείο? Όπως βλέπουμε εδώ, έχει το βελάκι το πάνω και όμικρον, μας λέει write out. Εντάξει, αυτό εννοεί, αυτό είναι το save μας. Πάμε λοιπόν να το αποθηκεύσουμε. Control και όμικρον είναι το write out. Μας ρωτάει εδώ file name to write, εντάξει, στο ποιο αρχείο, δεν θα το κάνω C, θα το κάνω txt. Αλλάζω και το όνομα του αρχείου άμα θέλω και enter. Save to, εδώ μας ζητάει μια επιβεβαίωση σε διαφορετικό όνομα. Ναι, θέλουμε σε διαφορετικό όνομα. Πώς βγαίνουμε από το Nano? Εδώ πέρα είναι Ctrl X, Exit. Εντάξει, πάμε λοιπόν Ctrl X, βγήκαμε. Ας ανοίξω τώρα το Nano να δούμε πώς διαβάζω ένα αρχείο χωρίς να δώσω το όνομά του από την αρχή. Nano, Enter. Εδώ πέρα λοιπόν κάτω στις συντομεύσεις τις πρώτες που μας γράφει λέει διάβασμα αρχείου. Με το Ctrl και R. Πάμε λοιπόν Ctrl R. Από ποιο αρχείο να διαβάσουμε? Του λέω από το test.txt. Εντάξει, και Enter. Τώρα όπως είδατε δεν μας έχει χρωματισμούς γιατί είναι text το αρχείο. Άμα θέλουμε τώρα να αντιγράψουμε μία γραμμή, όπως θα δούμε και από τις συντομεύσεις, πάμε στη γραμμή που θέλουμε, δεν έχει σημασία σε ποιο σημείο της γραμμής, μπορεί να είναι στην αρχή, εντάξει, μπορεί να είναι στο τέλος, μπορεί να είναι στη μέση. Για να αντιγράψουμε τη γραμμή πατάμε το Alt, εντάξει, και το 6. Τώρα μας έχει βάλει στο buffer του Nano, μας έχει βάλει τη γραμμή που έχουμε επιλέξει, όπως επίσης ο cursor έχει μετακινηθεί και μία γραμμή προς τα κάτω. Θέλουμε σε κάποιο άλλο σημείο του κειμένου λοιπόν να κάνουμε την επικόλληση, το paste, έτσι. Την επικόλληση γίνεται με Ctrl και U, όπως γράφει και εδώ, uncut text, εντάξει, αυτό λειτουργεί και σαν paste, σαν επικόλληση. Ctrl και U μας βάζει στη γραμμή που είμαστε. Μπορώ να βάλω και άλλες γραμμές, Ctrl U, να τη βάλω πολλές φορές. Τι θέλω, πώς μπορούμε τώρα να επιλέξουμε πολλές γραμμές μαζί? Αντί για το Alt και το 6 που είναι η αντιγραφή, πατάμε Ctrl και 6
και όπως βλέπουμε εδώ πέρα μας έχει βγάλει και μία ταμπελίτσα Mark Set. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα με το βελάκι προς τα πάνω, εγώ αφού είναι ο κέρσορας μου κάτω-κάτω, αρχίζω και επιλέγω κείμενο. Όλο αυτό το κείμενο θέλω λοιπόν να το διαγράψω. Άμα πατήσω το delete δεν θα συμβεί τίποτα. Αυτό που θα κάνουμε είναι θα πατήσουμε Ctrl και K, γιατί βλέπουμε εδώ πέρα με το Ctrl και K μας κόβει το κείμενο αυτό. Ctrl και K λοιπόν μας κόβει το κείμενο αυτό και μας το βάζει και στο buffer, στην προσωρινή μνήμη, άμα θέλουμε να του κάνουμε επικόλληση αυτό το κείμενο κάπου αλλού. Δηλαδή το πήρα από εδώ, πάω ας πούμε σε μια επόμενη σελίδα και πατάω Ctrl και U να μου το βάλει πάλι το κείμενο. Τι άλλο μπορούμε να δείξουμε? Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορούμε ας πούμε να βρούμε κάπου, έχουμε ένα πολύ μεγάλο κείμενο ή σε ένα πρόγραμμα με πάρα πολλές γραμμές, εντάξει, θέλουμε να βρούμε κάτι. Με το Ctrl και W είναι το Where is. Εδώ πέρα βλέπουμε, λοιπόν, μας έχει ανοίξει εδώ κάτω το search, εντάξει. Θέλω να μου βρει τη λέξη control που έχω πάνω αυτή τη στιγμή εγώ. CTRL. Θα πατήσω Enter και με πήγε αμέσως στη γραμμή, όπως βλέπουμε εδώ, με το control στην πρώτη γραμμή που είχαμε γράψει στην αρχή. Αυτά είναι Αυτό είναι το Nano, είναι πολύ απλό. Το χρησιμοποιούν πάρα πολλοί προγραμματιστές επειδή έχει τα shortcut keys, έτσι, τις συντομεύσεις. Με τις συντομεύσεις λειτουργούμε πολύ πιο γρήγορα από το πληκτρολόγιο. Θα σας συνιστούσα να το δοκιμάσετε λοιπόν αρκετά, με λίγη προπονησούλα. Θα δείτε πόσο γρήγορα θα μπορείτε να δουλεύετε με αυτό το κειμενογράφο. Ό,τι χρειάζεστε για αρχή, διαβάστε εδώ πέρα με το Ctrl και G το help file, εντάξει. Εδώ πέρα όλες αυτές τις συντομεύσεις κάνουμε όλες τις εργασίες τις οποίες μπορεί να χρειαστείτε μέσα σε ένα κειμενογράφο. Είναι πάρα πολλές οι συντομεύσεις, δεν είναι μόνο εκείνες οι αρχικές που μας προτείνει από κάτω, εδώ πέρα εδώ κάτω, εντάξει, που μας έχει όλα αυτές τις συντομεύσεις. Έχουμε και πάρα πολλές συντομεύσεις και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να λειτουργούμε πάρα πολύ γρήγορα. Αυτά για το Nano. Κάντε λίγη προπονησούλα και θα δείτε ότι χρησιμοποιώντας το πληκτρολόγιο θα δουλεύετε στο 1/3 του χρόνου από ότι χρησιμοποιώντας έναν γραφικό editor και το ποντίκι. Αυτά λοιπόν, να είστε όλοι καλά.